Χριστόφορος προς προφήτη Ηλία. Ελλάς σημαίνει Ορθοδοξία. Ιησούς Χριστός νικά. Ο τίμιος και ζωοποιός Σταυρός. Δόξα σοι ο Θεός. Φτάσαμε στο εκκλησάκι που είναι 300 μέτρα κάτω από τον προφήτη Ηλία σχιστού Κορυδαλλού. Η αποκάλυψη του θεολόγου Ιωάννη. Ορθόδοξα φυλάδια, μετανοείτε. Ο ένσαρκος αγγέλος των προφήτων ικρυπής. Ιησούς Χριστός, αληθινός Θεός. Ο Ιησούς Χριστός είναι το Α και το Ω. Σε 250 μέτρα είναι ο προφήτης Ηλίας, ο Ιερός Ναός. Εκεί που ήταν ο πατήρ Κλεομένης και εκεί που είναι ο μοναχός Φώτιος. Βλέπετε, προφήτης Ηλίας. Εφρεμία Μιχαήλ. Η κόρη μου, Εφρεμία. Το μέγα θαύμα του Αγίου Εφραίμ. Βαπτισμένη στον Άγιο Παντελεήμονα. Ορθοδοξία, αληθινή πίστη. Ζει Κύριος ο Θεός. Των Ελλήνων και Κυπρίων, ηρώων και Αγίων. Φόρης εμσύ. Η ελληνική σημαία. Μέγας ελληνισμός. Ιησούς Χριστός νικά. Ο τίμιος και ζωοποιός Σταυρός. Και η Παναγία μας η Ελευθερότρια. Η Παναγία μας η Ελευθερότρια. Εφρεμία. Ενόρι τον άμμο μόνος περίλιος ελάμψας. Όνομα του Αγίου Εφραίμ, επίθετο του Αρχάγγελου Μιχαήλ. Εφρεμία Μιχαήλ. Η εικόνα σου Αγίαν Ελευθερότριαν άχραντε, νυν πανευλάβος προσκυνούντες γερέρωμεν παρθένε, επέστηγαρ σκέπη προς ημάς, βραβεύουσα θαυμάτων προχώην, εκ παντίων κινδύνων και νόσων ημάς απαλάτουσα ευχαρίστως βόμεν. Δόξα τω σε, δόξα σαντι Θεό, δόξα τω σε μεγαλύναντι, δόξα τω ελευθερός αντι ημάς δια του τόκου σου. Ζει Κύριος ο Θεός. Μέγας ελληνισμός. Ελλάς σημαίνει Ορθοδοξία. Άγιος Εφραίμ. Εφρεμία. Ελλάς σημαίνει Ορθοδοξία. Κάθε βράδυ να διαβάζετε το απόδειπνο. Ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος που ήρθε αντί του προφήτη Ηλία. Τον προφήτευσε ο προφήτης Μαλαχίας ότι θα έρθει, αλλά ήρθε ο Ιωάννης ο Πρόδρομος και είπε ο Ιησούς Χριστός στους μαθητές του: Ηλίας ήδη ήλθεν. Ιησούς Χριστός, αληθινός Θεός. Υπεραγία Θεοτόκε, σώσον ημάς. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος. Άγιε Νεκτάριε, πρέσβευε υπέρ ημών των αμαρτωλών. Και Άγιε Γεώργιε, τροπεοφόρε. Αυτή η θάλασσα, η μεγάλη και ευρύχωρος. Αφήσαμε το εκκλησάκι του προφήτη Ηλία, το μικρότερο, Νεάπολη Νίκαιας, και πάμε στον προφήτη Ηλία σχιστού Κορυδαλλού, άνω Κορυδαλλού. Να δούμε, θα φτάσουμε, θα τα καταφέρουμε. Τόσο δρόμο κάναμε, είναι στροφές, μη βλέπετε, ανηφορικό, από τον ένα προφήτη Ηλία για τον άλλον. Να δούμε, θα φτάσουμε. Δυστυχώς δεν ξέρω τα μονοπάτια, εκεί πρέπει να είναι. Για να φωνάξουμε μονάχε Φώτιε! Στο στρατόπεδο πήγαμε, οπότε γυρνάμε πίσω. Δεν γνωρίζουμε τα μονοπάτια, πώς πάνε στον προφήτη Ηλία Κορυδαλλού. Πήγαμε στον προφήτη Ηλία Νεάπολης Νίκαιας. Εμείς θα βροντοφωνάξουμε: Ζει Κύριος ο Θεός! Μονάχε Φώτιε! Εδώ πέρα που βρισκόμαστε, εκεί γράφει Ελευθερία ή θάνατος, δεν φαίνεται καλά. Είναι σύνορα Νικαίας Κορυδαλλού.
Εκεί είναι το γήπεδο Καραμπίνη. Εδώ είναι το κλεινό Νάστη, Τσιμεντούπολη. Παρά τη ζέστη, παρά τον καύσωνα, εμείς είμαστε εδώ να φωνάξουμε «Ζη Κύριος ο Θεός!». Τώρα δεν έχουμε και εργαλεία να κόβουμε, δεν ξέρουμε την πρόσβαση, αλλιώς εκεί που είναι οι κεραίες, είναι ο προφήτης Ηλίας. Τέλος οδηπορίας. Ζει Κύριος ο Θεός των δυνάμεων και θα ζει αιωνίως. Λαμπρή Ορθοδοξία, όμορφη Χρισταλία. Λαμπρή Ορθοδοξία, όμορφη πατρίδα μας. Αστηρεύτες πηγές ζωής και χαρίτος. Στα γάργαρα νερά σας ξεδιψάσαμε. Ιησούς Χριστός Θεντόρια φωνάξαμε. Ελλάς σημαίνει Ορθοδοξία, έξω η αντιχριστική ειδωλολατρεία. Αγαπητοί μου αδερφοί, πείτε ναι στο χριστιανισμό, πείτε όχι στο δωδεκαθεϊσμό. Ελλάς σημαίνει Ορθοδοξία. Ζήτω η Κύπρος και η Χρισταλία. Ζήτω και η κόρη μου η Εφρεμία. Οι μισούντες Ελλάδος εσχυνθείτε από του Κυρίου, ως χόρτος γαρ πυρίες εσθε απεξηραμένοι. Μονάχε!